κοιμά από τα κριτικά και έχασα τη σκήνα μου. Έτεινε. Ούτε είναι παραγιά κοντά σου. Καλά η δωμάτια. Ο κόκκαλης μου την έτραβηξε από πίσω. Από πίσω από τσικατουρίστρες. Μήπως την είδες? Όχι ψυχή, δεν την είδα πουθενά. Με έχει φάει ο καημός, χειρά μου. Από την ημέρα που την έχασα, μήτε που τρώω τίποτε, μήτε που κοιμάμαι. Αμήντε σε γλέπω που γίνεται σαν μέγιουρας. Νετοτούρο μου. Ουρολόγο είπες, λένε νετοτούρο μου. Όχι μπορεί αυτό. Και επαναδεί, πότε γιορτάζεις ο ίδιος? Όχι μπορεί αυτό, δεν είναι. Ουρολόγος είναι η ειδικότητά μου. Άστα τώρα αυτά. Εγώ τα εξήγησα στη μάνα σου. Πρέπει να πλένεσαι κάθε μέρα. Είδες τι κάνει η απλησιά. Μολύνθηκες και έβγαλες το καλόγυρο. Διάσανα έβγαλα το τέρα μου, διάσανα. Άκουσε τι λέει, έβγαλα καλόγυρο. Σιγά μη έβγαλα τι κάνει σπότι. Καλά, καλά. Εγώ πάντως σου το είπα. Ναι, να πλένεσαι πιο συχνά διότι μυρίζεις. Δεν βαριέσαι το τέρα μου και τα ψάρια όλη μέρα μπάνιο κάνουνε και μυρίζουνε ψαρίδες. Ωραία, άκου τι σου λέω εγώ. Να πλένεσαι και προπάντων να πλένεις τη... Τη λουλού μου, γιατί σκιάζεσαι να την επείς. Άντρες είμαστε, είναι πολύ κακό. Έστω, πες την και λουλού. Τώρα μπορείς να ορίσεις χωρίς να πονάς. Άμεστο καλό και όπως είπαμε, έτσι. Καθημερινό πλήσιμο. Και τη λουλού σου και τα μάτια σου. Τη λουλού σου και τα μάτια σου. Μωρέ, ούτως ήταν ο Λοτσούτσουδος ο Κώστας ο Σαλιών ο ντοκτόρος. Καλό. Τι μου είπε μωρέ ο χασολογισμένος? Πλήσιμο μου είπε. Κτόβουλε τη λουλού σου και τα μάτια σου. Τη λουλού σου και τα μάτια σου. Άραγε θα πλένε μονάχα αυτά τα δύο και τίποτε άλλο. Το νινι σερνί καλάβι. Λούλα, το έχεις καταλάβει. Ξέρεις το πείμα, ξέρεις. Ποια και το διάλος μέσα σου παρμάρα έχεις. Συμπάθηκα. Λούλη εσύ. Όχι ωραία, κτόβουλος εγώ. Λούλη με λένε λέω. Εγώ δεν είμαι από εδώ και θα ήθελα να σε ρωτήξω. Γιατί δεν μπορεί του λόγου σου, θα ξέρεις του λόγου σου. Τι να ξέρω του λόγου μου. Ότι του λόγου σου δεν είσαι από εδώ να ξέρω. Τώρα δεν μου το έπεσε ένα παιδί. Όχι. Άφηκε με να σου πω. Άφηκε με. Λες να σε αφήκει ωραία, του λόγου σου με κρατάς. Και εμένα λες να σε αφήκω. Δεν θα τα πάμε καλά εμείς οι δύο. Δεν θα τα πάμε καλά. Συμπάθειο ρε φίλε, αλλά έχω άλλο πόνο. Πού? Να, εδώ τον έχω. Εδώ μέσα στην καρδιά μου. Και δεν λέει να μου φύγει άλλο. Τώρα θα σου λέει να πλένεσαι κάθε μέρα. Αλλά μη σε πάρουν και στο λαιμό μου. Άλλος ο πόνος της λουλούς και άλλο της καρδιάς. Λουλούς, πιανή λουλούς. Ωραία. Είδες τη λουλού μου, σε ματαωτάω για τελευταία βολά. Είδες τη λουλού μου. Πάπου να μη σε λύσει η γης καρκαμόμολε, παρά λίγο να με καρυδώσεις. Πες μου ρε, είδες τη λουλού μου. Γιατί ώρα να είδω τη λουλού σου, αμυδά έγκλαψε είχα να την είδω. Εγώ λέω μονάχα, ξέρω μονάχα για τη δικιά μου τη λουλού που. Ώστε έχεις και του λόγου σου λουλού. Ούτως δεν είσαι μπερλάδος. Κάνα αγκιναροκούλουκο θα είχα. Πάω ξαφνικό που μου ήρθε τα αγαρού. Ώστε αγαπάς και του λέω σου τα ζώα. Τα αγάπουνα. Αλλά το μου και είδα του λέω σου. Μήτε να τα δω, μήτε να τα ακούσω. Εμείς οι δύο θα γίνουμε φίλοι. Βέβαια, εγώ δεν είμαι από εδώ. Αυτό μου το είπες δύο φορές. Συμπάθειο, πάμε παρακάτω. Γιατί να πάμε παρακάτω, ζωλούλη μου. Καλά είμαστε εδώ στο φόρο. Ο Σπανί θα με πέρασε για κανένα μαρίκα και θες να με στριμώξεις το πορτόνι. Ώστε το λοιπόν, έχεις και του λόγου σου λουλού, Και δεν μου λες, είναι σαν τη δικιά μου. Άρα είναι κουβέντες σε ούτες που μου κάνεις τώρα. Αγώνες θα κάνουμε, πιανού από τους δυο μας είναι πιο μεγάλη λουλού. Εγώ ξέρω μονάχα για τη δικιά μου πώς είναι. Ωραία, το πιστεύεις, πώς έχεις δίκιο ρε φίλε. Κάτσε το λοιπόν να σου δείξω και τη δικιά μου. Στέκα, να την ευγάλω όξο να την ειδείς. Ωραία, λες τούτο να
την έχει από πίσω. Σε λάθος πάντα την εχαλέμισα, λέγει μου. Σε λάθος πάντα. Ω, μου κάντε που κάπου θα μου πέσε. Να με συμπαθάσω, λούλου, μαλά, πώς μ' αναπείς μου πέσε, κοτσά μου, λούλου. Και κουμπί του να ήτανε, κάπου θα έντενε. Αχ, να την ήγλεπε στη φωτογραφία. Τι? Τι, την έβγαλες και φωτογραφία? Αμέ, να την ήγλεπες, πόσο μιτσί και ωραία, σαν κουτσούνα ήτανε. Αυτό ήτανε και το παραπονό μου, που ήτανε τέλεια μιτσί. Και να πεις που δεν έκανα προσπάθειες να την μεγαλώσω. Να δεις εγώ. Και πόσο μιτσί ήτανε που να πει. Α, ήτανε δεν ήτανε τότσι. Αλλά στη φωτογραφία φαίνεται πιο μεγάλη. Μονάχα το μου και είναι ασκομμένη. Κάνετε πως είναι κανένας πάλος για το χτήμα, ε! Πώς είπες πως είναι η δικιά σου? Μα ρε, ποιος σε μίλησε? Αμυδά, έβγαλα μπουμπουχιά. Να μου κάνεις τη χάρη να μ' αφήσεις έτσι χώνε τώρα, γιατί άλλη δουλειά δεν είχα, να ακούω για τη λουλού του καθέναν. Έλα τώρα, μην κάνεις έτσι και όλα θα πάνε καλά, μη σκιάες. Αλήθεια το λες το δουλειά μου? Λες να την εμπαταθώ τη λουλού μου, να την εμπαταπαίξω? Εγώ οχτώ δουλειά μου την έπαιζα πολύ τη λουλού μου. Εγώ να δεις. Όλη μέρα την έπαιζα εγώ. Και εσύ? Όχι κι όλη μέρα. 3-4 βολές την ημέρα καλά είναι. Μην κουτιαθούμε κιόλας. Την έβγαλα που λες όξο να κατουρίσει και απέκια. Την εμετάβανες πάλι μέσα, ε. Ναι, ωραία, πώς το κατάλαβα. Έτσι όξο θα την άφηνες. Αμυδάου, τρόπουλος είσαι. Μια βολά θυμάμαι. Κάτι μου πάθα. Κι όλο μου πέφτει. Όλο μου πέφτει. Ωραία, μην είχε βγάλει διάσωνα σαν τη δικιά μου και... Όχι, ωραία, χτώδουνε. Ματιασμένοι ήτουνε. Γιατί την εφήνουνε η μάνα μου. Τι? Τι ενεφήνουνε και η μάνα σου? Αμέ, την αγάπουνε πολύ η μάνα μου τη λουλού μου. Γιατί ωραία, δεν είχε ο πατέρας? Δεν έχω πατέρα, ορφάνεψα από 47 χρονών παιδί. Κατάλαβα, σου λέει και η μάνα σου, που να βρω τώρα αυτό που χαλεύω? Έχω το γιο μου. Την έπλαινε, τσιξούριζε τσιτρίχες από το κεφάλι. Τι? Είχε και στο κεφάλι τις τρίχες? Αμέ, άμα δεν τσιξουρίσουμε, γιατί ωραία, η δικιά σου δεν έχει? Όχι, δεν έχει. Τι την εξουρίσεις, θα την εξουρίσεις δηλαδή? Κάλλιο δεν θα πούνε σπανί, γιατί σκέψου να έχει και διάσωνα. Και θα θέλω και εξούρισμα που πάνε, αμυδά θα βρεις κάκρια. Τα δουλειά μου, την ελαχταρούσανε να την ειδούνε όλοι στα Λεύκη. Ο παπάς ερχότανε κάθε μέρα στο σπίτι και την εφήνουνε στο κεφάλι. Πού ξέρεις, μπορεί να πίνει και για δεσπότηση. Να δεις χάδια που της έκανε η Άντζελα. Δεν έχω παταδεί πιο ωραία λουλού από τη δικιά σου, μου λέει. Για να το λέει αυτή, ωραία, κάτι θα ξέρει. Άσε η τώρα, τότε που είχε έρθει εδώ στα κριτικά. Όλη μέρα εδώ την έβανε, στα σκέλια της. Καλά, αυτή ξέρει να βάλει τα πράγματα στη θέση τους. Την έχει πάθει ατάτατσι. Άμα ο διοικητής ο Πολιτσμάνος... Τι ρε, την εφήνουνε κι αυτός? Όλοι ψαβουλισμένους. Την εφήνουνε, την έπαιζε, την εζούπαε. Ώσπου κάποια μέρα την έκαμε να ξεράσει απάνω του. Ωραία, να το μάθει η γυναίκα του, να δεις ο γνέτσουλης του κερατά. Ποια γυναίκα του, ωραία, αφού αντάμα ερχότανε και τα ίδια τσίγανε και εκείνη. Θεέ μου, λέει, Μάτια. Ναι. Εσύ δεν είσαι εκείνος εκεί ψυχή μου που μου ρώταγε για τη σκύλα του και μου δείχνε τη φωτογραφία? Ναι. Ωραία, ούτως τη δείχνει σε όρμους και άλλους, λες και πουλάει καμία πραμάτια. Ναι, του λόγου μου είμαι, Μάτια. Μήπως την έπια και πουθενά το μάτι σου? Πού να την έπια και το μάτι μου, αρχοντά μου, τη φωτογραφία έβρικα στο δρόμο. Την ώρα που γύριζα σπίτι μου. Ωραία, κύριε, ούτε το σκυλί είναι η λουλού μου, ναι. Είδες τι ωραία που είναι εκτό δουλειά μου. Δεν σου έρχεται να την εφάς. Μοναχά, ρε, εμένα μου έρχεται τώρα να φάω εσένα. Όχι τη λουλού. Εσένα, ναι, ρε, παρά. Εμένα, ωραία, για ξένα δακάσεις. Ναι, ρε, κακή λαμπρέ, να σε έρθει εσένα, να σε φάω. Θα με σκοτώσει τι άλλο μέσα του. Σούρθε, ρε, να σκοτωθείτε, πού θα διαλογάτε. Δεν έφτιαξε, ωραία. Δεν έφτιαξε και σκαλιά στο φόρο εδώ. Μα, έλα, μπράβο, θα ανεβαίνουμε.